Ο κινηματογράφος είναι η έβδομη τέχνη. Μέσα από αυτόν οι άνθρωποι έχουν τη δυνατότητα να ταξιδεύουν. Να ταξιδεύουν σε κόσμους φανταστικούς που δεν υπάρχουν, όσο και στον πραγματικό κόσμο, μέσα από τη δύναμη της εικόνας, έτσι όπως αυτή προσφέρεται μέσα από την επιστημονική γνώση. Η ταινία «Το Μεγάλο Ταξίδι» είναι ένα τέτοιο ταξίδι, ένα ταξίδι στο σύμπαν. Η ταινία στην ουσία αφηγείται μια ιστορία. Την ιστορία του πώς βλέπει ένας αστρονόμος τον κόσμο γύρω του. Πώς τον προσεγγίζει μέσα από το ιστορικό γίγνεσθε της επιστήμης και πώς ο κόσμος αυτός αποτυπώνεται με βάση τα σύγχρονα επιστημονικά δεδομένα. Η ταινία είναι γεμάτη από εντυπωσιακές εικόνες των ουράνιων αντικειμένων, των πλανητών, των κομετών, των γαλαξιών, των άστρων, του ήλιου μας, καθώς και με εκτενείς αναφορές στο πώς διαμορφώθηκε αυτή η γνώση στο πέρασμα των αιώνων. Στο ντοκιμαντέρ «Το Μεγάλο Ταξίδι» παρουσιάζονται βίντεο και 3D animations που δημιουργήθηκαν ειδικά για τη συγκεκριμένη παραγωγή. Μεγάλο κομμάτι των γυρισμάτων έχει γίνει στα παρατηρητήρια του Ευρωπαϊκού Νότιου Αστεροσκοπείου στην έρημο Ατακάμα της Χιλής. Στην αποστολή συμμετείχαν μαζί μου άλλοι 4 διεθνώς διακεκριμένοι φωτογράφοι και κινηματογραφιστές. Οι τοποθεσίες όπου επισκεφθήκαμε ήταν το Αστεροσκοπείο Παρανάλ, το Άλμα σε υψόμετρο 5.000 μέτρων, και το Αστεροσκοπείο Λασίλα, όπου εκεί βρίσκονται τηλεσκόπια που έκαναν πρωτοποριακές ανακαλύψεις στις περασμένες δεκαετίες. Για την εισαγωγή και το τέλος της ταινίας έγιναν λήψεις στο Αστεροσκοπείο της Πεντέλης, όπου στεγάζεται το ιστορικό τηλεσκόπιο Νιούαλ. Τα 3D animations και οι εικονικές αναπαραστάσεις παίζουν σημαντικό ρόλο στην παρουσίαση του ντοκιμαντέρ. Τα τηλεσκόπια συλλέγουν πολλά δεδομένα με τη μορφή μετρήσεων που δεν είναι ελκυστικά σαν τις εικόνες και δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην αρχική τους μορφή. Έτσι, αναγκαζόμαστε να δημιουργήσουμε computer-generated images που αναπαριστούν ένα φαινόμενο ή μια φυσική διαδικασία. Επίσης, στο ντοκιμαντέρ έχουν χρησιμοποιηθεί αστρονομικές εικόνες από τα μεγαλύτερα επίγεια και τροχιακά τηλεσκόπια του κόσμου, που έχουν επεξεργαστεί με ειδικές τεχνικές, προσφέροντας στον θεατή την εμπειρία ενός πραγματικού ταξιδιού στο αχανές διάστημα. Το ντοκιμαντέρ έχει σχεδιαστεί ώστε να μπορεί να προβληθεί σε κινηματογράφους και σε τηλεοράσεις Ultra HD 4K. Οι υψηλές απαιτήσεις σε χρωματική απόδοση, ανάλυση εικόνας και ο τρισδιάστατος ήχος που απαιτούν αυτού του είδους κινηματογράφοι δυσκολεύουν τη δημιουργία της ταινίας, αλλά το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικά ρεαλιστικό. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, με βρίσκω πάντα πάνω από ένα παιδικό βιβλίο το οποίο μιλά για το σύμπαν και τα αστεροσκοπεία. Αυτό το κράμα εικόνων και φαντασίας μου δημιουργούσε πάντα ένα απίστευτο δέος, το οποίο κουβαλούσα συνεχώς μέσα μου και ακόμα το κουβαλάω. Οι γονείς μου, βλέποντας αυτή τη συνεχή αναζήτησή μου, με πήγαν στο αστεροσκοπείο, όπου εκεί ξεκίνησε πλέον η βιωματική εμπειρία της αστρονομίας και όλου αυτού του κόσμου. Η νύχτα, τα αστέρια, αυτή η ηρεμία και η επαφή με το άγνωστο. Ταυτόχρονα με όλα αυτά υπήρχαν και κάποια μαθήματα μουσικής σε ένα αρμόνιο για ένα
διάστημα μερικών μηνών. Ωστόσο ένιωθα ότι αδυνατό να ακολουθήσω το κλασικό μονοπάτι εκμάθησης. Ήταν κάτι το οποίο δεν με πληρούσε. Ένιωθα ότι ήθελα κάτι άλλο, ότι ήθελα να εκφραστώ, ήθελα να βγάλω από μέσα μου όλο αυτό το δέος, το θαυμασμό και όλα αυτά τα συναισθήματα που σου προκαλεί η νύχτα σε ένα αστεροσκοπείο κάτω από ένα τηλεσκόπιο, η γνώση, η δίψα για το άγνωστο και όλο αυτό το σκοτεινό κομμάτι αυτού του κόσμου. Όλα αυτά εκφράστηκαν μέσα από τη μουσική. Ήταν ο μόνος τρόπος. Λειτουργώ με ένα πολύ δικό μου τρόπο, αλλά πάντα όλα ξεκινούν από την ίδια αφετηρία. Πανικός. Έχεις ένα μουγκό βίντεο 45 λεπτών, 1 ώρας και η αποστολή σου είναι μία. Ζωντάνεψέ το από την αρχή μέχρι το τέλος. Το πρώτο στάδιο πάντα είναι η παρακολούθηση του υλικού, η παρακολούθηση αυτού που σου έχει δοθεί. Μετά λειτουργεί το ένστικτο και το ένα φέρνει το άλλο με ένα εντελώς μαγικό τρόπο. Όλα δημιουργούνται στη στιγμή, ταυτόχρονα. Και πάντα συμβαίνει κάτι πάρα πολύ μυστήριο. Εικόνα, εφέ και μουσική κολλάνε σαν να γεννήθηκαν μαζί. Τα συναισθήματα που ένιωθα όταν δημιουργούσα τη μουσική για την ταινία ήταν ακριβώς τα ίδια που νιώθω κάθε φορά κάτω από ένα τηλεσκόπιο κοιτώντας το άπειρο σύμπαν. Η ταινία αυτή απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες, με έμφαση στους νεότερους ανθρώπους, φιλοδοξώντας να αποτελέσει για αυτούς ένα ερέθισμα για μια πιο πέρα αναζήτηση του κόσμου που μας περιβάλλει, ενός κόσμου ζωντανού, βίαιου, αλλά και εξαιρετικά εντυπωσιακού.